εσείς. Μπορώ να πω. Δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Φυσικά. Περάστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καθίστε. Να σας χαιράσω κάτι. Όχι, παιδί μου, ευχαριστώ. Δεν θα καθίσω, ούτε θα πιω τίποτα. Πριν από λίγες μέρες, ο γιατρός μου είπε πως πρέπει να κοιμάμαι νωρίς και να μην πίνω τίποτα άλλο εκτός από νερό. Αν προσέξω πολύ, μου είπε, θα μπορέσω να ζήσω άλλους 6 μήνες. Βία 1 χρόνο. Γιατί? Η καρδιά. Μια ζωή ολόκληρη, αυτή πληρώνει τα πάντα. Όνειρα, αγάπες, φιλοδοξίες, απογοητεύσεις. Όλοι μας, σ' όλη μας τη ζωή, από το πρωί ως το βράδυ, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να σκοτώνουμε την καρδιά μας. Να τη δολοφονούμε. Και όταν αντιληφθούμε το έγκλημα, συνήθως είναι πολύ αργά. Γι' αυτό ήρθα απόψε, Τερέζα. Γιατί έχω μπροστά μου πολύ λίγο δρόμο πια. Και ένιωσα την ανάγκη να κάνω αυτό που ήθελε η καρδιά μου. Να έρθω σε σένα και να σου πω αυτά που νιώθω και που πρέπει να μάθεις πριν φύγω. Σας ακούω. Πολλοί είπαν ότι το πέρασμά σου από το σπίτι των Ρίχτερ ήταν μια θύελλα, μια καταστροφή. Τώρα όμως που ησύχασαν τα πράγματα και μπορώ να σκέφτομαι ήρεμα κάτω από την πελώρια σκιά του θανάτου που σιγά σιγά πέφτει απάνω μου, αρχίζω να πιστεύω ότι έγινε κάποιο λάθος. Το πέρασμά σου από τη ζωή μας δεν ήταν μια καταστροφική θύελλα, Τερέζα, όχι, αλλά μια αληθινή ευλογία. Κι εγώ και ο Άρης. Στο βάθος κι αυτή ακόμα η Μάρθα, κι ας μην θέλει να το ομολογήσει. Καταλάβανε. Ξέρουμε πια ότι είχαμε λάθος. Όχι, όχι. Κανείς δεν μπορεί να χτίζει την ευτυχία του πάνω στη δυστυχία των άλλων. Όχι απλώς γιατί είναι απάνθρωπο, αλλά γιατί έτσι μεταβάλλει τον κόσμο σε ζούγκλα. Και μέσα σε μια ζούγκλα κανείς δεν μπορεί να είναι ασφαλής ως το τέλος. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει ως πότε θα είναι το θηρίο και πότε θα γίνει το θύμα. Η ζωή μας ήταν ένα κομμάτι ξερής, έρημης, άγονης γης, Τερέζα. Και τα δικά σου ιδανικά έπεσαν σαν ευλογημένος σπόρος που σιγά σιγά αρχίζει να καρπίζει, να πρασινίζει και να γονιμοποιεί μια έρημο. Ας έκανες πιο καλούς, Τερέζα, πιο σωστούς, πιο ανθρώπινους. Και ήρθα, πριν ακόμα φύγω από αυτόν τον ωραίο, θλιβερό, ανόητο και μάταιο κόσμο, να σε ευχαριστήσω και να σε αποχαιρετήσω για πάντα. Αντίο, παιδί μου, και ευχαριστώ. Πατέρα.